Να μου φέρεις ώρα, δεν έχω καλή μνήμη. Ναι. Αν δεν με έλεγαν Μαλβίνα, πώς θα με έλεγαν? Μελίνα. Πώς λέγανε τα δύο ντόμπερμαν που είχαμε? Κούκι. Θέλμα και Πέρσα. Τι λέει! Δεν το ξέρω, Ποιο είναι το μεσαίο μου όνομα? Μαλβίνα Ειρήνη. Αθανασία. Ειρήνη Αθανασία. Αθανασία και... Μαλβίνα Αθανασία. Προτιμώ τσάντες παπούτσια. Παπούτσια. Μπράβο. Ποιο είναι το αγαπημένο μου άνιμε? Αυτή η Ξανθιά. Attack on Titan. Πόσα χρόνια έμενα στις Πέτσες? 13. 5. Όντως. Πότε ήρθα Αθήνα? Πρωτηλικίου. Μπράβο. Ποιο είναι το αγαπημένο μου σφινάκι? Τεκίλα. Οκ. Πότε έχω γενέθλια? 14 Μαΐου. Μπράβο. Ποιο είναι το αγαπημένο ζώδιο να έχουν τα αγόρια? Σε αγόρι, το αγαπημένο μου ζώδιο σε αγόρι. Καρκίνος. Τα 3 αγαπημένα χρώματά μου. Ροζ. Ναι. Άσπρο. Καφέ. Ροζ, μαύρο, κόκκινο. Θέλω να μου πεις την παραγγελία μου στο McDonald's. 2 cheese. Ωραία. Μεσαία πατάτες. Ναι. Coke. Ναι, και συμπληρωματικό. Ένα συμπληρωματικό. Ένα συμπληρωματικό. Έτσι και nuggets. Ναι. Είσαι αδερφός, ρε φίλε. Εντάξει, Βλέπεις, αυτό θα ξέρει τώρα το σκυλί πώς να το ξέρει, μαλάκα. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, αν δεν πήγαινα. Τα σκυλιά δεν τα είχα γνωρίσει. Αν δεν πήγαινα δούκα, πού θα πήγαινα? Μωρέτη. Πήρς. Πήρες. Άστα. Ναι. Λοιπόν. Το αγαπημένο μου make-up product. Το αγαπημένο σου. Concealer. Μάσκαρα! Το είπα! Πέρα από Botox, ποια πλαστική θα έκανα στη μούρη μου? Fillers, πάνω 1000. Nope, μύτη. Χθες το συζητάγαμε για fillers. Ναι, fillers λέγαμε, Fillers. αλλά δεν είχαμε πει αυτό. Ένα από τα αγαπημένα μου κρασιά. Θα το πω. Μιραβάλ. Λέει είναι ένα. Εντάξει, είναι ένα. Είναι Το άλλο ένα. που θα θυμηθώ. Whispering Angel. Ναι. Αυτό έπρεπε να κάνεις λίγο μαθηματικά. Πόσους followers έχω στο Instagram? 3.000 κάτι. Όχι. 2.008 κάτι. Σου είπα πριν, θέλω άλλους 10 για να πάω 3.000. Είπα 3.000 κάτι.